Γεια σας, καλησπέρα κύριε Πασχάλη. Καλησπέρα σας. Παίρνω πρώτη φορά τηλέφωνο. Καλώς ήρθατε. Στο Μετρόπολης. Τα λέτε πολύ καλά. Δεν χρειάζεται τώρα κολακίες, τώρα αυτά δεν είναι μεταξύ μας. Όχι, τέλος πάντων είστε από αυτούς που δεν εξυπηρετούν κάποια συμφέροντα. Τέλος πάντων. Εσύ το κατάλαβες όμως, εύκολα. Ναι, λοιπόν, είμαι 26 χρονών, από Νεάπολη, Παουκτής. Καλά να πάθεις. Γιατί το λες αυτό? Με την καλή έννοια του όρου. Εντάξει. Λοιπόν... Δεν μου λες, πιστεύεις ότι ο προηγούμενος ακροατής μπορεί να ψήφιζε ΣΥΡΙΖΑ? Ναι. Με πείθει εμένα ότι μπορεί να ήταν ΣΥΡΙΖΑΕΟς. Ναι, Πασχάλη μπορεί. Πάμε στα δικά σου τα θέματα. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να πω λίγο στον κόσμο να σταματήσει αυτή η προσωπολατρία που γίνεται στα πρόσωπα του ΠΑΟΚ. Δηλαδή έχουμε μαζέψει όλους αυτούς του Euro 2004 εκεί μέσα και όλος ο κόσμος λέει μη τους κράξουμε, μη εκείνο, μη το άλλο, μη σηκωθούν, να μην σηκωθούν να φύγουν και κατασταθούν. Εσύ, ποιος θα φύγει? Αυτοί δεν φεύγουν τώρα. Καλά, αυτοί θες να πάθουν κατάθλιψη? Αυτό ακριβώς. Πού να πάνε? Πες τους ότι φύγανε, πού να πάνε? Πού να πάνε, ο καθένας να πάει σπίτια του, να πάει να κάνει διαφημίσεις, μια και που βγήκε και έχει όλα τα παράσημα. Ας πάνε στην καβάλα, ό,τι θέλουν, ας κάνουν. Εγώ αυτό θα ήθελα να πω. Γνωρίζεις την τεστοστερονική κατάθλιψη? Ακουστά την έχω. Ένα καιρός είναι, να τη μαθαίνεις και σιγά σιγά. Ναι, να τη μαθαίνω και εγώ σιγά σιγά. Εγώ θα ήθελα να πω ότι πάω στο γήπεδο επειδή αγαπάω αυτή την ομάδα, αυτό το σωματείο, το πονάω ρε παιδί μου και δεν πάω για αυτή τη διοίκηση ούτε επειδή παίζει ο ένας ή ο άλλος. Πάω για να περάσω, έχω μια Κυριακή να περάσω καλά και πάω στο γήπεδο ας πούμε λίγο να χαρώ άμα μου δώσει χαρά αυτή η ομάδα. Αν μου δώσει χαρά. Θέλω απλά να πω και σε όλο τον κόσμο να αγαπάει την ομάδα και όχι τα πρόσωπα που είναι εκεί μέσα ή το Σαββίδι και το Κάδε Σαββίδι που το πιο σημαντικό είναι τα λεφτά που έβαλε. Γιατί τα χρειαζόταν ο ΠΑΟΚ και όχι το πρόσωπο. Και λίγο να σκεφτεί τα άτομα αυτά που είναι ακόμα στη διοίκηση. Που καταστρέψαν την ομάδα και τους φέρανε πάλι πίσω που φάγανε αυτά τα 100 εκατομμύρια τα έσοδα και μας είπαν ότι σε 4 χρόνια έχουμε μόνο 10 εκατομμύρια τα έσοδα. 10 εκατομμύρια άνοιγμα. Ναι. Ναι, για αυτό το άνοιγμα ήθελα να πω ή κάποιους από τη διοίκηση που πουλήσαν το Πυρήνα για να πάρουν κάποια λεφτά από τα μία τέλος πάντων. Πας και δώσουν κανένα φράγκο στην εφορία για να μην τους δεσμεύσουν στους λογαριασμούς, αλλά τελικά δεσμεύτηκαν. Για το δικό του λογαριασμό. Τι μου λέτε. Ναι, είχαμε μια χαρά ένα Βιερίνια, το πήραν και αυτόν. Πάει και αυτός. Πάει και αυτός και τώρα πάμε στο γήπεδο και κάποιοι είναι με τη διοίκηση, κάποιοι τους νοιάζει η διοίκηση. Τώρα ακούω αυτά τα πράγματα για τον Άγγελο, όπου εγώ να σου πω την αλήθεια, το θέλω τον Άγγελο. Κάποιοι λένε έκανε κακό. Δεν έχει κάνει τόσο κακό όσο έχουν κάνει αυτοί που είναι στη διοίκηση. Πρόσεξε να δεις λίγο. Για να επειδή είσαι και νέο παιδί, να ξέρεις ένα πράγμα. Να εμπιστεύεσαι μόνο τα μάτια σου και αυτά που συμπεραίνεις από τις πράξεις τις οποίες φτιάχνεις με τα μάτια σου. Λοιπόν, δεν είναι θέμα το ποιος κάνει το λιγότερο κακό. Στον Άγγελο αυτό που προσάπτουνε, για να ξέρεις, γιατί εγώ προσπαθώ αυτό το διάστημα να καταλάβω για ποιο λόγο δεν θέλει κάποιος τον Άγγελο, έχει να κάνει με την ανάμειξή του στα διοικητικά κομμάτια. Ήταν η περίοδος που δεν υπήρχαν λεφτά στον ΠΑΟΚ. Όσες φορές ο Άγγελος, ας πούμε, ανακατεύθηκε και με κάποια άλλα πράγματα, έτσι τον προσάπτουνε βέβαια, είναι γιατί ανακατεύθηκε σε κάποια πράγματα τα οποία δεν ήταν της προπονητικής. Είχε μπει σε ξένα χωράφια τα οποία τα διοικητικούσαν κάποιοι άλλοι, όχι ότι έκανε κακό που έμπλεξε εκεί. Έτσι, απλά πήγε να προστατεύσει κάποια πράγματα. Καλώς ή κακώς αυτό το εξετάζει ο καθένας από την δικά του πλευρά. Όσον αφορά όμως, επειδή τέθηκε και ένα άλλο όνομα προπονητικής αξίας, μιλάμε για τον Ντούσαν Μπάγεβιτς, θα σου πω το εξής. Ο Μπάγεβιτς ήταν καλός όταν ο Μπατατούδης είχε λεφτά. Μόλις ο Μπατατούδης στέρεψε, ο Μπάγεβιτς τον πούλησε στον ΠΑΟΚ. Και τον ξεφτέλησε κιόλας. Κατάλαβα. Είναι κάποιες αξίες.